Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα παίζουμε με τον Δημήτρη. Αλλά δεν είναι ο Δημήτρης που ξέρετε. Είναι άλλος Δημήτρης. Πες για Δημήτρη. Μπορεί να μην πρέπει. Τώρα θα τον ακούτε καλύτερα. Ωραία. Καλά, ναι, αυτό. Τέλος πάντων, θα παίξουμε λίγα λόγια, θα παίξω με τον ξάδερφό μου. Και δεν νομίζω να το πάμε καλά. Οπότε είπα να παίξουμε Zero Build. Ξέρω εγώ, γιατί δεν νομίζω ότι θα τα πάμε και τόσο καλά στο build για να κάνουμε βίντεο. Όταν κάνω βίντεο αγχώνομαι, οπότε ναι. Εγώ δεν θα μου το Zero Build, δεν πειράζει. Για το βίντεο, τέλος πάντων, λοιπόν. Στο μεταξύ μπορεί το πληκτρολόγιο μου να ακούγεται περισσότερο από μένα και τον ξαδερφό μου. Αλλά ποιος νοιάστηκε τώρα. Υγεία. Βρήκα. Λοιπόν παιδιά, αυτό όσοι δεν παίζετε τώρα πια πολύ Fortnite, αυτό είναι thermal scope. Είναι σχεδόν καινούριο. Γιατί τώρα μπήκε. Σκότωσε έναν τυπά που έχει κορώνα, πολύ λίγο. Ναι, τέλος πάντων, απλά πώς λέγεται. Σνάιπερ. Και εγώ σνάιπερ. Ωραία. Απλά στο έκανα για να μην το πάρεις. Δεν έχεις πλάκα για να πάτε στο αναπτερεύει τη χάντα λεπτό. Κατάλαβα, να σώσω κάτι. Του πάντες είναι τώρα, ναι. Καλά, εντάξει, παίζουμε Zero Build, αλλά... Δεν παίζουμε Zero Build της Battle Royale, δεν παίζουμε καν Ranked. Ναι, αυτό. Και μην κάθεστε και λέτε όλοι φαντάσου να παίζεις Zero Build Battle Royale, παίξε, άμα είναι Zero Build, παίξε Ranked. Όχι, δεν παίζουμε Ranked, γιατί αγχώνομαι. Δείτε, πάρε λίγο το μήνυς. Λοιπόν, αυτό που θα χρειαστώ πάρα πολύ εγώ πάντως είναι τα Shockwave. Μ' αρέσει να κάνω έτσι, να πηγαίνω γύρω στη map. Γρήγορα. Πόσο μου έχει? Πόσο μήνυα έχεις εκεί πέρα? Έχει 2, νομίζω. Εσύ είσαι εκεί πέρα για 2 μήνυα? Ναι, εντάξει. Εγώ έχω εξαφανιστεί. Αυτό θα παίζουμε επειδή ψάχνω μια ώρα στο game και δεν βρίσκω. Ναι, ακόμα δεν έχω βρει. Έχω βρει μόνο ένα που χρειάζομαι. Όχ! Μόλις το πω και βρήκα κι άλλο shotgun. Ωραία. Θα πάρω και πίσω. Άμα χρειαστούμε κάτι, απλά να λέμε, χρειάζομαι αυτό, θα το πάρουμε. Για κάποιο λόγο δεν έχω. Ωραία, λοιπόν. Εγώ σε κάτι παιδάκια που είναι στο fencing fields. Θα σου σκάσω μια ψήφα. Πάμε. Νοκ. Θα φαντάσου να χάνεις. Βρήκα σαμπάνια. Οκ. Να την πάρω. Εγώ την πήρα. Ξέρω εγώ. Εγώ την πήρα. Εγώ την μόνο που πρέπει να έχει λάθη. Έρχομαι. 200. Λοιπόν, εσύ αυτή τη στιγμή πάρε αυτό. Ωραία, συγγνώμη το διέγραφα. Λοιπόν. Αυτό θα κόψει το βίντεο. Μπορεί όχι. Έκλεισε το μικρόφωνο εκεί. Συγγνώμη παιδιά. Ναι, έκλεισε το μικρόφωνο. Λοιπόν, γενικά παιδιά, θέλω για να ξέρετε. Ποτέ δεν θα κόβω σημεία στα βίντεο μου.
εκτός άμα είναι Brawl Stars βίντεο. Γιατί τα Brawl Stars βίντεο παίρνουν πάρα πολύ ώρα. Μετά θες να κάνουμε και... Ναι, παιδιά, μετά θα κάνουμε και Brawl Stars. Είδατε. Όλα σας τα έχουμε εμείς. Ναι. Και άμα δεν έχεις κάνει ακόμα like και subscribe, τι κάνεις με τη ζωή σου? Ναι. Περίμενε να βρω ένα μαξί να έρθω εκεί πέρα. Ένα κινούμενο. Όπα, ξέχασα ότι έχω κορώνα, τώρα το δω. Μα αυτοί μπορεί να σε εντοπίζουν στο χάρτη, οπότε να προσέχεις λίγο. Ναι, αφού με bots παίζουμε. Δεν χρειάζεται. Ένα μάτι θα παίξουμε. Ναι, θα πάρει αρκετή ώρα το μάτς. Περίπου 20 λεπτά παίρνει το μάτς. Γιατί άμα ξέρα έχω. Ωραία. Τι θα γίνει άμα πέσω από εδώ? Έλα εδώ. Ωραία, έχω χαπήσει εγώ σήμερα. Η αλήθεια είναι πως είναι καλό. Μπορείς να πιάσεις πιο Dead. εγώ σκέφτομαι στο άτομα. Εγώ δεν Ξέρω εγώ που θα τα χαρίζω όλα. Το θες? ναι. Έχεις κάποια σφαίρα για shotgun? Ναι, έχω λίγες, έλα. Σε πυροβολάνε. Αν πυροβολάνε. Εμένα πυροβολάνε. Έρχομαι, έχω σφαίρες. Εγώ. Πάψε και θέμα την κρατική. Ωραία, εντάξει, thanks. Να το λύσω το πάω εγώ. Ναι, πάρτε εσύ. Εγώ είμαι stack από λύση, δεν χρειάζεται. Απλά άμα βρω sniper θα το πάρω. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ έχω SOER. Έχεις sniper και πάω. Ναι ρε, έχω πλέσει. Αυτό το sniper πλάκα έχω εγώ. Εγώ δεν sniper έχω. Εγώ λέω ότι δεν sniper έχω. Α, κι εγώ. Απλά, έχεις άτομα. Όχι, απλά δεν έχω sniper. Ναι, όχι, δεν θέλω. Έτσι και αλλιώς δεν νομίζω στο βίντεο, αφού έχεις 20. Ναι. Ωραία, εδώ έχει άτομα. 30. Νοκ. Του σκάσα ένα κόμπο εκεί. Θα το δεις και εσύ μετά το βίντεο. Ήταν τρελό κόμπο. Θα το αφήνω το kills επειδή κάνεις βίντεο. Όχι ρε, πάρε και εσύ κάνει. Δεν χρειάζεται. Πάμε προς τα εκεί. Έρχομαι. Καλά που πήρα παιδιά τον Ίκαρο. Όπα, πυροβολάνε. Να έρθω. Όχι, αυτό. Έλα, σε έχεις. Έχω χρόνια που είναι μπλοκ ένα. Έλα, εντάξει, το έχεις. Άμα το σκοτώνεις και μες στην άκρη το έχεις. Να κρώσω. Nice. Πυροβολάνε μια ρίχνη. Αφού παίζουμε με bot, δεν παίζουμε. Είσαι εδώ. Και το υπόλοιπο θα το πω με τα πόδια. Πάτε λεπτά, εκεί. Εγώ είμαι εκεί. Είσαι λεπτά, Α,
δεν το έχουν ρουτάρει αυτό. Κάποιον κάνουν το reboot νομίζω. Α, μην πάω, φέρω να πάω. Πω πω ρε, είναι στην Κάτι τάση. είμαστε εικόνοι. Κάτι είμαστε εικόνοι. Ωραία. Ωραία, θα φτιάξω τώρα το sniper, όπως το θέλω. Ωραία, nice. Και βάλω και ένα τέτοιο. Εδώ βάζω αυτό εδώ. Όχι, αυτό εδώ. Θα βγάλω. Έρχομαι εκεί πέρα. Και θα το βγάλω. Ωραία, εντάξει. Ναι, θέλω. Ναι, θέλω, sorry. Μια χαρά. Έλα. Ωραία. Έφτιαξα μια γρήγορη τα όπλα μου και ήρθα. Nice. Λοιπόν, παιδιά, Δεν γίνεται να έχουμε τέτοιο κύκλο και να έχουμε μείνει τόσο άτομα και να μην τα βρίσκουμε. αυτό βασικά είναι boss. Τι περιμένεις. Αυτό κάτω έτσι για την μπάρα. Δεν χρειάζομαι τίποτα. Θες να δεις λίγο το loadout. Σε καλά. Θες να ανταλλάξουμε shotguns. Τι shotgun έχεις. Αυτό. Πολλά έχεις. Ακόμα το βρεις χρυσό, εγώ το ανταλλάζω και επειδή ξέρω πως σου αρέσει. Απλά δεν μπορώ με μόβ. Είναι λίγο άδικο. Δεν έχεις και χρυσό είμαι. Καλά, ναι, αλλά... Εντάξει, αφού κάνεις βίντεο, διαφορετικά θα το... Ναι, αυτό θα στο δίνω. Όπα ρε, έχω σωτ. Έρχομαι. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Δεν τον έκανα μόνο. Ό,τι ήταν που απλά είχε ελάχιστη σωτ. Καλά που είχα και τον Ίκαρο. Και δεν μου βγήκε έτσι απότομα. Ωραία, λοιπόν. Έπρεπε να κρατήσουν τον γκράπ μου, επειδή ήταν χρήσιμο. Καλά και ο Ίκαρος μια χαρά είναι. Ναι, αλλά ναι, και τον γκράπ μου άρεσε περισσότερο. Τον grappler έπρεπε να κρατήσουν. Ναι. Κοίτα ο Ίκαρος, αυτά τα φτερά, δεν είναι εύκολο να τα βρεις στις περιοχές που τον όλο και τον λάβει. Διαφορετικά αν δεν τα βρεις όμως δεν έχεις τι να μετακινήσεις. Έχεις shockwave. Δεν ξέρεις αυτό το μάθω εγώ. Ίκαρος. Και αυτό που τελειώνουμε ρε μπρο, μια σώπη που θα πετάτε. Σκάσα 3 shots σε έναν Ίκαρο μπρο. Τρελό. Όπα! Έκανα ένα χτυπά. Εσύ θα πας στο κτίρι το... Όπα, έλα εδώ, γρήγορα. Μόνος ήταν, δεν τον είδα, οπότε δεν νομίζω ότι είναι και τόσο καλός για να κάνει από πίσω. Πήγαινε φάταλα. Ωραία, να σου πω, γίνεται να μου δώσει πίσω με το AR. Το σοκρινγκάτα. Α, πίσω σου. Α, εσύ τώρα... Και το sniper ωραία, κάναμε εδώ θα έλεγα, μην κάνεις εδώ. Όχι, να το πρόσεχε. Ωραία, πρόσεχε, γιατί είναι και οι μεταλλιονόχοι. Έρθους με μεταλλιονόχοι.
Ωραία, κάνουμε. Άμα σου πει κανένας, εντάξει και πάλι τους έχεις. Γιατί ρε φίλε είσαι ο Τσάρλι Τζι. Πολύ Τσάρλι. Δεν το κοιτάξω αμέσως όντω, πάω λίγο να πάρω loot και μετά. Το AI το σώτερ. Α ναι, sorry, μπερδεύτηκα. Ναι ρε, εκεί πάω. Νόμιζα ότι έφαγα φωτά. Δεν μπορώ. Ακόμα δεν έχω πάρει τίποτα. Απλά τώρα θα έρθω. Ωραία, μισό λίγο να πάρω το shotgun. Θέλω, ωραία, εντάξει. Έλα, πώς. Ωραία, θα πάρω από το μετά κάμα. Τι έχει. Πέτα το ιάτρο. Εντάξει, το έχουμε. Έρχεται νομίζω αυτό το βία. Από πού έφερες, από πού έφερες. Προσπάθησε να τους δεις. Περίμενε, έλα εδώ. Πες εδώ, πες εδώ. Δεν έχω άμμο, δεν έχω άμμο. Με κάνει επίθεση. Το κλάτσαρα. Εκεί τρέχανταρα λίγο. Για να πω την αλήθεια. Ένα το μέσα στο ζητώ. Οκ, μισό. Ήταν ό,τι πιο δύσκολο σε πραγματικά. 15 kills, πάμε λίγο. Πάμε λίγο, απλά είμαστε πολύ καλοί παίκτες. Ναι. Ρε, στον τελευταίο εκεί του ρίξε ένα νόσκοπ και μετά δεν είχα σφαίρες. Και τη βάση μου ερχόταν με πίκατς, ρε. Σε προβλάμε. Έχει το μερίδιο. Πάμε κύκλο, ρε. Ωραία, έλα, τους έχουμε, ρε. 100. Άμα δεν τύχω κανένα shot, καλά θα κάνει. Κρακ, στον αέρα. Βρήκα λαμπορκίνι μας. Έχασα πάρα πολύ. Όχι, απεσάρα! Πάμε λίγο! GG's. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!